Άλλο ένα empty video ήρθε στην ώρα του. Κάθε φορά που κάνω empty, νομίζω ότι έχω καταναλώσει τόσο πολλά προϊόντα και λέω αδειάζει το πορτοφόλι, αλλά δεν είναι προϊόντα τα περισσότερα καλλυντικά, είναι πιο πολύ περιποίηση σώματος και προσώπου. Οπότε επειδή έχω μαζέψει αρκετά και αυτό το μήνα, ας ξεκινήσω καλύτερα. Το πρώτο προϊόν είναι ένα αποσμητικό από την Garnier, είναι το Mineral Spray. Μου αρέσει γιατί έχει εδώ πέρα την ασφάλεια, γιατί στεγνώνει πολύ γρήγορα, ιδιαίτερα την ώρα που βιάζεστε για να ντυθείτε, είναι μια πολύ καλή λύση. Υποτίθεται ότι δεν αφήνει σημάδια στα ρούχα και είναι και δεν είναι αλήθεια. Αν βιαστείτε να ντυθείτε, σίγουρα θα αφήσει σημάδια. Αν όχι, τότε okay, δεν αφήνει σημάδια. Επίσης γράφει ότι, ότι διαρκεί 48 ώρες non-stop. Αυτό δεν ισχύει, εκτός αν η δουλειά σας είναι δουλειά γραφείου κάτω από κλιματιστικό. Δεν κρατάει για πολλές ώρες, σίγουρα. Το επόμενο είναι ένα σαμπουάν από τη Sunsilk. Είναι νέα σειρά αυτή εδώ. Ήταν ένα συν ένα δώρο, θα το δείτε προφανώς και σε κάποιο ακόμα empty. Στην αρχή μου άρεσε πάρα πολύ, ιδιαίτερη μυρωδιά. Ακόμα μου αρέσει. Δεν μου αρέσει το καπάκι, γιατί θέλω αυτές τις συσκευασίες να τις γυρνάω έτσι ώστε να φεύγει όλο το προϊόν στο καπάκι. Δεν μου άρεσε που είναι εδώ στο πλάι. Υποτίθεται ότι αυτή η σειρά είναι για την προστατεύει από, είναι θερμοπροστασία τέλος πάντων για τα μαλλιά. Στην αρχή ενθουσιάστηκα και ακόμα δεν μπορώ να αποφασίσω αν δεν μου άρεσε. Είμαι λίγο, η γνώμη μου είναι λίγο κάπου στη μέση, δηλαδή μπορεί και να το ξανάπαιρνα, να του έδινα μια δεύτερη ευκαιρία. Απλά και μόνο για την λιπαρότητα είναι που έχω κάποιες αμφιβολίες. Αν κάποιες κοπέλες έχετε ξηρά ή κανονικά μαλλιά και το έχετε δοκιμάσει, πείτε μου αν σας άρεσε, γιατί εγώ με τη λιπαρότητα λειτουργεί όπως λειτουργούν και τα υπόλοιπα σαμπουάν, δεν έκανε κάτι ιδιαίτερο, απλά μου άρεσε γιατί είναι η καινοτομία με τη θερμοπροστασία σε σαμπουάν, αυτό τίποτα άλλο. Παίρνω με τυχαία σειρά τα προϊόντα. Ακόμα ένα είναι από την Σεπτόνα, είναι η γράμμα αντιλάκια ντε μακιγιάζ, αυτά εδώ. Είναι με αμυγδαλέλαιο και γάλα. Θέλω να πω ότι μου άρεσαν πάρα πολύ και σίγουρα θα ξαναπάρω από τη Σεπτόνα. Ίσως δοκιμάσω κάποια άλλη σειρά και αυτά εδώ μου άρεσαν πάρα πολύ, γιατί δεν έτσουζαν τα μάτια μου και δεν τα ερέθιζα και αισθανόμουν λιγότερο το δέρμα μου να κολλάει, αν και πάλι ξεπλενόμουν με το τζέλ, αλλά okay. Τώρα το επόμενο προϊόν, και δεν θυμάμαι τώρα ποια είναι η εταιρεία. Είναι ένα κερί αποτριχωτικό από την εταιρεία με άρωμα τσέρι. Super, δεν ξέρω αν μπορείτε να το διαβάσετε, αλλά εντάξει, θα το έχω σίγουρα γραμμένο κάτω και δεν θέλω να το προφέρω για να μην κάνω κάποιο λάθος. Είναι, κατασκευάζεται στην Ιταλία. Όπως βλέπετε δεν το έχω τελειώσει και πάει για πέταμα, γιατί δεν είναι ωραίο. Το είχα πάρει από τα Fondo Sede. Επόμενο προϊόν είναι μια μάσκα από την Montan Genis. Ελπίζω να το προφέρω σωστά, γιατί την τελευταία φορά από το, στο haul που το είχα αναφέρει από το Feel Unique δεν το πρόφερα καθόλου. Το συγκεκριμένο είναι με λευκή σοκολάτα και ήταν αρκετά γλυκιά η μυρωδιά. Αν σας αρέσει τόσο πολύ οι γλυκές μυρωδιές, τότε θα σας αρέσει και αυτό. Cocoa butter και and cream. Αυτά τα δύο έκανε τρομερή. Σαν μυρωδιά για μένα ήταν αρκετά γλυκιά. Πήρα το πακετάκι με τα διάφορα είδη σοκολάτας. Μου άρεσε πάρα πολύ η υφή. Έχει αρκετά μεγάλη ποσότητα για να βάλετε, για να κάνετε
τρεις φορές μάσκα με ένα σακουλάκι. Το αφήνετε στο δέρμα σας 15-20 λεπτά, ok. Το νιώθετε λίγο να τραβάει, αλλά όχι πάρα πολύ. Υπάρχουν κάποιες άλλες κρέμες που, μάσκες που νιώθετε το δέρμα σας, τη μάσκα να ξηραίνει αρκετά πάνω στο πρόσωπο. Με αυτήν όχι, δεν το ένιωσα τόσο έντονα, αλλά είναι από τις μάσκες που αν την κάνετε θα δείτε τρομερή διαφορά μετά, δηλαδή βλέπετε τα αποτελέσματα στη στιγμή. Επόμενο είναι ένα body butter από την εταιρεία Primo Bagno. Σας έχω μιλήσει πάρα πολύ για αυτή την εταιρεία. Το άρωμα του είναι το σανδαλόξυλο και ακόμα μυρίζει το κουτάκι. Εντάξει, το σανδαλόξυλο είναι μια ιδιαίτερη μυρωδιά. Πιο ζεστή, είναι για χειμώνα πιο καλή, αν και δεν είναι πολύ έντονη. Είναι διακριτικό το άρωμα από τα body butter αυτής της εταιρείας. Είναι μια ελληνική εταιρεία, αν θέλετε θα σας αφήσω το link από κάτω για να δείτε εκείνο το haul. Και έχω και νομίζω και blog post. Δεν κατασκευάζεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν γράφει σε ποια χώρα συγκεκριμένα, αλλά είναι προϊόν της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι ελληνική εταιρεία και δεν κάνει τεστ σε ζώα στα προϊόντα, δεν τα τεστάρει σε ζώα. Επόμενο προϊόν είναι της Aven, μια κρέμα ημέρας. Αυτή την κρέμα είναι Clinans, από τη σειρά Clinans. Αυτή την κρέμα τη χρησιμοποιούσα όταν έκανα τη θεραπεία για την ακμή μου και είναι μια πάρα πολύ καλή κρέμα και μου την είχε συστήσει τότε ο δερματολόγος μου. Και είναι υποαλλεργική, είναι για συγκεκριμένα είναι για, είναι για λιπαρά δέρματα που βρίσκονται υπό θεραπεία ακμής εννοείται. Πάρα πολύ καλή κρέμα για λιπαρά δέρματα και για δέρματα που έχουν τάση ακμής. Αυτό, πάρα πολύ καλή κρέμα. Μου άρεσε για εκείνη την περίοδο, έτσι. Όσους βρίσκεστε σε θεραπεία για την ακμή, ρίξτε μια ματιά αν δεν την ξέρετε αυτή την εταιρεία ή αυτή τη συγκεκριμένη σειρά από την Aven, να δείτε αν θα σας αρέσει. Λοιπόν, επόμενο προϊόν είναι αυτό εδώ από τη Rexona, δεν θα σας πω πολλά πράγματα. Μου αρέσει αυτή η σειρά αποσμητικών από τη Rexona, προτιμώ αυτό με το ροζ καπάκι γιατί έχει πιο ωραία μυρωδιά. Αυτό νομίζω ότι μπορεί να το χρησιμοποιήσει και αγόρι, είναι μια ουδέτερη μυρωδιά, δηλαδή δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Και σίγουρα κρατάει περισσότερο, γιατί λέει και αυτό 48 ώρες, φυσικά και δεν τα έχω δοκιμάσει για τόσες ώρες, αλλά σίγουρα κρατάει πολύ περισσότερο από το άλλο. Το επόμενο είναι ένα dry shampoo από την εταιρεία Sios. Έχω κάνει blog post και θα το αφήσω και αυτό από κάτω για όσους θέλετε να δείτε περισσότερα. Για μαλλιά που λαδώνουν γρήγορα, το χρησιμοποιούσα και για όγκο, αλλά να δώσει λίγο όγκο σε φρέσκα μαλλιά, αλλά και στη δεύτερη μέρα μετά από λούσιμο. Για περισσότερα διαβάστε το blog post που έχω κάνει για να μην καθυστερώ. Απλά είναι το πρώτο dry shampoo που έχω δοκιμάσει και αυτό. Επόμενο είναι από την Lux, ένα αφροντού σώματος. Και γράφει στην περιγραφή του με απαλές πέρλες από εκχύλισμα φρούτων και βιταμίνες. Τα φρούτα εγώ προσωπικά δεν τα κατάλαβα. Είχε έτσι μικρούς κόκκους μέσα που δεν μπορώ να πω ότι έκανε ιδιαίτερα απολέπιση. Εντάξει, ένα ok προϊόν, είναι καθαριστικό, βγάζει αρκετό αφρό. Βρίσκεται στη συσκευασία συγκεκριμένα στα 250 ml, δεν θυμάμαι τιμή. Θα προσπαθήσω και γενικά σε όλα μου τα βίντεο προσπαθώ να βρω link για όλα τα προϊόντα. Γι' αυτό αν ενδιαφέρεστε ανοίγετε το κουτάκι πληροφοριών. Στα περισσότερα προϊόντα έχω link που οδηγούν σε ιστοσελίδες με την τιμή τους. Ένα ok προϊόν δεν θα το ξαναπάρω, όχι γιατί δεν ήταν καλό. Αν θέλετε δοκιμάστε το, απλά προτιμώ φρουτένιες μυρωδιές για τα φρόλτρα μου. Πραγματικές μυρωδιές δηλαδή, όχι όπως είναι τα σαμπουάν τα κοινά.
Το επόμενο είναι το λάδι που χρησιμοποιώ για τη θρέψη των μαλλιών μου, και είναι ένα δαφνέλαιο. Το συγκεκριμένο είναι με... Το δαφνέλαιο λειτουργεί και ως ενάντια στην τριχόπτωση. Και η φαρμακοποιός από την οποία το πήρα έκανε αυτό το συγκεκριμένο 11 ευρώ. Έχει μέσα μείγμα τριών λαδιών με θέρια έλαια, δεντρολίβανο, χαμομήλι, άγριο κυπαρίσι και λεμόνι. Και σαν χρήση έχει βάλει ίδια 3 φορές την εβδομάδα να γίνεται μασά στο κεφάλι και να μένει 1 ώρα και μετά το λούσιμο. Μετά, όχι μετά το λούσιμο να το κάνετε, και μετά γίνεται το λούσιμο τέλος πάντων στα μαλλιά. Αν χρησιμοποιείτε δαφνέλαιο, περισσότερο το συνιστώ σε κοπέλες που έχουν πιο σκούρο χρώμα στα μαλλιά τους, γιατί τις ξανθές, τις φυσικές τουλάχιστον, έχω ακούσει ότι σκουραίνει την τρίχα, πράγμα όμως που δεν μπορώ να το πω γιατί εγώ είμαι φυσική καστανομάλα. Και ναι, το συγκεκριμένο το έδωσε και έχει και αυτό εδώ το δοσομετρητή τέλος πάντων. Μπορείς να βγάλεις την ποσότητα από μέσα. Μου πήρε... Είναι επειδή είχε και άλλα έλαια μέσα προφανώς και θέρια έλαια, μου πήρε περισσότερο χρόνο για το καταναλώσω σε σχέση και με τα δαφνέλαια, τα σκέτα, τις συσκευασίες με τα το σκέτο δαφνέλαιο. Και είναι βασικά μέσα στη ρουτίνα. Αν θέλετε να κάνω βίντεο με τη ρουτίνα της περιποίησης των μαλλιών μου, πείτε μου και αυτό για τα σχόλια να το κάνω, δεν έχω πρόβλημα. Επόμενα είναι από Big, τα Twin Lady, τα ξηραφάκια μιας χρήσης. Υποτίθεται ότι είναι sensitive για ευαίσθητες επιδερμίδες, δεν πρόκειται να τα ξαναπάρω, το είχα πάρει γιατί τα είχα ξεχάσει το δικό μου, το οποίο είναι αντρικό ξηραφάκι, θεωρώ ότι είναι τα καλύτερα. Επόμενο είναι ένα κεράκι από το IKEA και το συγκεκριμένο θα το κρατήσω για να κάνω ένα DIY και ελπίζω να το πετύχω. Και επειδή έχω βγάλει την ετικέτα του και εδώ πέρα σε αυτήν την ετικέτα δεν έχει περιγραφή, νομίζω ότι είναι στο άρωμα μανόλια και μου κράτησε για αρκετές ώρες. Το συγκεκριμένο γράφει πάνω 17 ώρες. Όλα τα κεράκια του IKEA γράφουν για πόσες ώρες καύσης έχουν. Το επόμενο προϊόν είναι ένα lip balm από την VC, Aqualia Thermal. Είναι το συγκεκριμένο, είναι η υφή του αρκετά βουτυρώδης, που τελειώσει όπως βλέπετε. Δεν έχει κάποια ιδιαίτερη μυρωδιά. Είναι στα 4,7 ml. Για καλοκαιρινούς μήνες δεν θα το πρότεινα, γιατί επειδή η υφή του είναι αρκετά έτσι βουτυρώδης, θα λιώνει πάρα πολύ εύκολα, πρέπει να το προσέχετε σαν προϊόν. Αλλά για χειμώνα με βοήθησε αρκετά, μπορώ να πω. Και τα τελευταία δείγματάκια είναι από την εταιρεία That's Better, που είναι μια ελληνική εταιρεία, και αν θέλετε μπορώ να το συμπεριλάβω σε κάποιο blog post ή δεν ξέρω τι σας αρέσει, αν την ξέρετε αυτή την εταιρεία ok, αν και νομίζω ότι οι περισσότεροι δεν την ξέρουμε, τουλάχιστον εγώ πρώτη φορά έτσι τώρα τελευταία την ανακάλυψα. Το πρώτο που θα σας δείξω, η εταιρεία μου έστειλε αρκετά, το έχω πει και στα empty στα τελευταία που έχω κάνει. Είναι η κρέμα ημέρας που είναι και για το πρόσωπο και για τα μάτια. Και εντάξει, δεν έχω λόγια για να πω για αυτή την κρέμα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Καταρχήν μου αρέσουν τα προϊόντα που είναι πολυχρηστικά. Δηλαδή μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις για πάνω από μία... για πάνω από ένα σκοπό, όπως είναι αυτό εδώ που είναι και για το πρόσωπο και για τα μάτια. Ιδιαίτερα με βοήθησε πάρα πολύ πριν να στρώσω το make-up μου. Χρησιμοποιώ αυτή την περίοδο το 1-2-3 από το Bourjois, επειδή έχει πουδρένια υφή και κάνει πιο πολύ για λιπαρά δέρματα. Στεγνώνει και πιο γρήγορα, πρέπει να το απλώνεται πολύ γρήγορα, και το συγκεκριμένο, η συγκεκριμένη ενυδατική, εντάξει, βοήθησε πάρα πολύ και είδα τρομερή διαφορά χρησιμοποιώντας αυτή την ενυδατική και απλώνοντας το συγκεκριμένο make-up, πόσο πιο ωραία άπλωνε στο δέρμα μου. Και το επόμενο
Για όσες πήρατε το Glow Box του Ιουνίου, μπορεί να σας έχει τύχει η συσκευασία του. Η κανονική είναι μια μάσκα προσώπου και όλα τα προϊόντα από την εταιρεία That's Better περιέχουν acai berry. Είναι το βασικό συστατικό της εταιρείας. Η συγκεκριμένη απλώνεται και αυτή για 15 λεπτά στο πρόσωπο. Είναι μια μάσκα προσώπου η οποία απλώνεται σαν ενυδατική. Δεν μπορείς να καταλάβεις αν είναι ενυδατική ή αν είναι κάτι άλλο. Απλώνεται σαν ενυδατική, δεν ξηραίνεται πάνω στο δέρμα. Περιμένετε και 15 και 20 λεπτά να καθίσετε, δεν ξηραίνει, δεν τραβάει το δέρμα. Και όπως και τις μοτάζ ζενής στις μάσκες, έτσι και αυτή μπορείτε να δείτε στιγμία. Λοιπόν, sorry κορίτσια, αλλά έχει φύγει ο ήλιος, μου είχε τελειώσει η μπαταρία και αυτό που έλεγα είναι ότι όπως με τις μάσκες της Modern Zenith που σας έλεγα, ότι μπορείς να δεις στιγμιαία τη διαφορά, είναι και με αυτήν βλέπεις καταρχήν το δέρμα σου να λάμπει όταν την αφαιρείς και μετά. Αυτά λοιπόν ήταν τα προϊόντα που έχω καταναλώσει τον τελευταίο μήνα. Ελπίζω να σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο, να βρήκατε νέα προϊόντα μέσα από αυτό, να ανακαλύψατε καινούργια πράγματα και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο, φιλιά!